approach is clear, but watch out, Sultan. Chances are for him this looks like too bizarre. Sultan is a what I wanna be. Sultan is a what I wanna be. In his head the wheels are turning, all the cunning thoughts are churning. Every day's a brand new scheme, for to be Sultan is his dream. Ταξίδι στα αστέρια. Σκέψου πως θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Αλλιώς... Όλο δύσκολα μου βάζει. Μα πώς να βρω τρόπο να γίνει χαλίφης? Α, για να δω. Ίσως, μήπως... Μπα! Αυτά γίνονται μόνο στα παράδειγμα. Πρόσεχε, αδέξιε! Σκέψου κάτι. Μα τι να σκεφτώ? Ειδήσεις κιόλας. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Οι ειδήσεις μας σε τίτλους. Πολιτικές. Απόψε φτάνει στο χαλιφάτο μας ο χαλίφης Πασαπούς. Αθλητικές. Η πόλη μας νίκησε τον υπταμενοχαλιακό για πολλοστή φορά. Στο τέλος η εξέδρα αποδοκίμασε την ομάδα μας. Επιστήμες. Ο εφευρέτης Χακίμ Χίντις, που έχει τιμηθεί με το βραβείο Βαβέλ, έφτιαξε μια μηχανή για ταξίδι στα αστέρια. Μηχανή για ταξίδι στα αστέρια? Να μια καλή είδηση. Διακόπτουμε για διαφημίση. Μη με ρωτάτε πώς μπορεί να χρησιμεύσει αυτό το μηχάνημα, μα κάτι θα σκεφτεί ο κύριος μου. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Κύριε, βρήκα κάτι που σε ενδιαφέρει. Στη θέση του χαλίφη. Κύριε! Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Υπάρχει κάποιος που έφτιαξε μια μηχανή για ταξίδι στα αστέρια. Στη θέση του χαλίφη. Στοπ! Είπα πως υπάρχει κάποιος που έφτιαξε μια μηχανή για ταξίδι στα αστέρια. Τι είπες, μηχανή? Είπες κάτι για μηχανή? Ναι, μηχανή για ταξίδι στα αστέρια. Σπουδαία νέα. Σας το είπα πως κάτι θα σκεφτεί το μυαλό του. Χακίμ Χίντις. Εδώ είναι. Με ποιον έχω την τιμή να μιλώ? Is no good. Ο Βεζίρης. Περάστε παρακαλώ. Έμαθα για τη μηχανή. Φυσικά, το είπαν στις ειδήσεις. Θα δείτε, είναι απίθανη. Ας το ελπίσουμε. Η ανακάλυψη του αιώνα μας, το θαύμα των θαυμάτων. Εξήγησέ μας, ντε. Αυτή είναι η γη. Και αυτό το χαλιφάτο μας. Να και ο ουρανός, ορίστε και τα αστέρια. Ωραία. Και... με κατάλληλο καύσιμο μπορώ να στείλω τη μηχανή στα αστέρια. Στα αστέρια? Και πώς θα γυρίσει πίσω? Ακούστε, θα φτάσει στον ουρανό, μα δεν θα γυρίσει. Το καύσιμο? Κινέζικη πυρή της, αποτελεσματική. Νάτι, ανάψτε. Όμως όταν σας πω 5, 4, 3, 2, 1, πυρ! Λοιπόν, τι λέτε, πολύ σπουδαία. Υπέροχη, θαυμάσια. Χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Ακριβώς, και αυτή είναι η περίφημη μηχανή. Τεράστια. Χωράει ένας. Ναι, αν είναι τρελός. Περίμενε, θα φέρω τον τρελό. Μη βιάζεστε. Γιατί, τι τρέχει? Δεν έχω σκεφτεί τις τιμές των εισιτηρίων. Ζήτα μου, ό,τι θες. Βάλτε κι άλλα τόσα και κλείσαμε. Σύμφωνοι. Μην ξεχνάς, η θέση κλείστηκε. Δεν το ξεχνώ. Τι, κοίτα.
Τι ήταν αυτό? Υπτάμενο χαλί με μουσι. Βαρετό το περπάτημα, όμως πρέπει να είμαι πάντα σε φόρμα. Πού είναι, πού είναι? Εσύ είσαι καλέ μου Σνογκούντ. Ναι, διαμάντη της Ανατολής. Καμάρι του λαού. Σου φέρνω ένα καταπληκτικό νέο. Και ποιο είναι αυτό το καταπληκτικό νέο καλέ μου Βεζίρι? Έχω κανονίσει ένα θαυμάσιο ταξίδι μόνο για σένα, πολυχρονεμένε μου. Ταξίδι? Ναι, στα αστέρια. Ταξίδι στα αστέρια, ωραία! Θες να πας? Φυσικά Σνογκούντ, με χαρά. Ωραία, πάμε. Πάμε! Πού? Εδώ κοντά, πίσω από το μπαζάρι. Σοβαρά? Όχι, είναι μακριά. Μακριά, θα πας στο φεγγάρι και δεν θα πας μέχρι το μπαζάρι. Δεν θα πάω με τα πόδια στο φεγγάρι και αυτή η ζέστη με κουρά. Καλά, καλά! Μείνε εδώ και θα πάω να φέρω εγώ τη μηχανή. Κι άλλο ένα χαλί με μουσι. Θα είναι επιδημία. Σήμερα, χαλίφης πια. Ο ήλιος δεν μ' αρέσει. Γιατί, τι τρέχει? Να, ξέρετε, η πυρίτιδα μου. Τι έχει η πυρίτιδα? Τη βελτίωσα και φοβάμαι πως με τον ήλιο... Κυνήγατη, κουνήσου! Τρέξε! Τρέξε! Η ζημιά δεν είναι σοβαρή, όμως δεν την καλύπτει η εγγύηση. Έλα στο μπαμπάκα, έλα πίσω. Πολυχρονεμένε, καμάρι μας! Η μηχανή είναι έξω από το παράθυρο. Πού? Ενάτι, ξεκινάμε. Τι ωραία μηχανή. Μα πες μου, πώς θα γυρίσει πίσω? Τουρίστες, ακόμα δεν πήγε, θέλει να φύγει. Έχεις δίκιο, βλακεία μου. Κοίτα πόσο όμορφη είναι μέσα. Μαγεία. Ένα θαύμα μοντέρνας τεχνολογίας και αισθητικής. Είναι παλιωμοδίτικο και έχει ελλείψεις για την άρεση των επιβατών. Τελειώνεται. Τρέξτε, τρέξτε. Καλυφθείτε, η έκρηξη είναι τρομερή. Είναι σίγουρα. Σήμερα είναι η μέρα. Προβλέπω αποτυχία. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Μα... Τι έγινε? Πού να ξέρω, φταίει η πυρή της. Είναι λίγο αργή. Υπομονή. Τι εννοείς υπομονή? Ξεκίνα. 3 ώρες. Περιμένουμε 3 ώρες. Αυτή η καθυστέρηση θα με τρελάνει. Ηρεμήστε. Μα τι λες τώρα? Πώς να ηρεμήσω? Πώς? Πουλόβερ πλάκης. Ναι, για να περάσει η ώρα. Έχω αρχίσει να εκνευρίζομαι. Αν η πυρίτιδα δεν ανάψει, θα σε κρεμάσω. Και τώρα γυρίζω στο δωμάτιό μου. Ελάτε, δεν χρειάζεται τόσος εκνευρισμός. Ειδικά τώρα που το πουλόβερ τελειώνει. Έλα, κάνε κάτι λοιπόν. Πάω να ξαπλώσω. Πώς? Δεν θα έπρεπε να κάνεις αστεία στον καλό σου χαλίφι? Όχι, πολυχρονεμένε μου, περίμενε λίγο ακόμα. Όχι, Θα κάνουμε κάτι άλλο. όχι. Πάρε αυτό το πράγμα από το παραθυρό μου. Δεν φτάνει που δεν με πάει στα αστέρια. Δεν το θέλω εδώ να μου κρύβει τη λάμψη του ήλιου. Πολύ καλά. Η επιθυμία σου είναι διαταγή, Μερλαμπρότατε. Την έπαθα. Εσύ και η μηχανή σου. Ους! Δική μου. Λάθος. Είναι δική σου. Και λεφτά δεν επιστρέφω. Τώρα, τι θα κάνουμε με αυτή τη μηχανή? Κάνε ό,τι θες. Βάλ' τη στο ποντρούμι. Δεν θέλω να την ξαναδώ.
Γιατί δεν μπορώ να γίνω χαλίφης. Μακάρι να δούλευε η μηχανή. Το φυλάω, μπορεί κάποτε να χρειαστεί. Θέλω να γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Θέλω να γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Κύριε, κύριε! Κύριε, μην το βγάλετε! Κάνει κρύο ψηλά! Ο μαθητής του Ισνογκούλ. Ήρθε δέμα για το χαλίφι. Ήρθε το αίμα για το χαλίφι. Ήρθε ένα στρέμμα για το χαλίφι. Ένα στρώμα για το χαλίφι. Ήρθε το χώμα για το χαλίφι. Κρασί χύμα για το χαλίφι! Ήρθε χρήμα για το χαλίφι. Ένα μνήμα για το χαλίφι. Χύμα για το χαλίφι! Να περάσει. Ο Ελπλασίτη Χαρούν. Ναι, γιατί? Συστημένο γράμμα. Υπογράψτε. Ωραία. Φώναξε τον Ισνογκούτ, θα χαρεί πολύ. Ω, μπαλίτσα μου, μαγική μου μπάλα. Πες μου, θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Μεγάλε βεζίρι, ο χαλίφης σε θέλει. Τι? Αχα, καλά, καλά, έρχομαι. Τι να με θέλει πάλι? Ησυχία δεν βρίσκω εδώ μέσα. Με ζήτησες πολυχρονεμένε μου. Τι έκανε μου Ισνογκούτ? Ο φίλος μου, ο Χαλίφ Street Car, στέλνει το μικρό του γιο, τον πρίγκιπα Sidecar, για εκπαίδευση. Τον εμπιστεύομαι στο χέρια σου. Με κολακεύεις σοφότατε για τη μεγάλη τιμή που μου κάνεις. Σου είμαι ευγνώμων. Πόσο απλά είναι όλα μαζί σου, καλέ μου φίλε. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Τιλαλαρό, τιλαλαρό. Πιστέ μου δούλε. Τιλαλαρό. Αυτό ήταν, αυτό ήταν. Αυτή τη φορά θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Πάλι τα ίδια, κύριε. Άκου, ο χαλίφης Street Car είναι πολύ δυνατός και ισχυρός. Όταν θυμώνει, πολεμάει. Και όταν πολεμάει, νικάει. Και πώς σκέφτεσαι να κάνεις τον ισχυρό χαλίφη Street Car να θυμώσει? Θα κάνω το γιο του Sidecar δυστυχή. Πολύ, πολύ δυστυχή. Θα το πει στον πατέρα του που θα κηρύξει τον πόλεμο σε εμάς και θα διαλύσει τον Χαρούν. Μετά, όταν ο Χαρούν δεν θα υπάρχει, θα γίνω χαλίφης στη θέση του χαλίφη. Ωραία, σε λίγο θα έρθει. Εμπρός. Κάτσε. Βγάλε γρήγορα τα πράγματά σου. Γρήγορα. Μάλιστα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Α, είναι ο Σαζάμ, το τζίνι μου. Τον βρήκα στο παζάρι. Και τζίνι, ντροπή. Γράψε 10.000 φορές. Δεν θα ξαναφέρω το τζίνι στην τάξη. Μάλιστα. Αυτό ήταν. Τώρα θα νιώσει πολύ, πολύ δυστυχής. Σαζάμ. Hey! Hey! Stop! Stop! 10.000. Τελείωσα. Stop! Stop! Πλάκα μου κάνεις! Όρθιο στη γωνία! Σαζάμ. Δεν βλέπω καμία αγωνία. Τι?
Τι έκανες στην τάξη μου? Λοιπόν, ας δούμε πόσο καλός είσαι στην αριθμητική. Άκου! Παίρνω 50 μπανάνες προς 32 δινάρια και 46 ντομάτες προς 76 δινάρια και 69 πεπόνια προς 33 δινάρια και 124 λεμόνια προς 16 δινάρια. Πόσο κάνουν? Είναι σωστό. Ας δούμε αν θα λύσετε και αυτό το πρόβλημα. Παίρνω 225 πεπόνια. Μετά 4.330 και 5.204 και 643 και 6.800. Πόσα πεπόνια έχω συνολικά? Έχεις ακριβώς μισό λεπτό. 8, 7, 6, 5, 6, 3, 2, πονάω. Ποιος έσβησε το φως? Έλα, μπες μέσα. Την πάτησα τη Λαλαρό. Δεν μπορώ να νικήσω το Τζίνι. Είναι αδύνατον. Μου έφερε βροχή από πεπόνια. Έχω μια ιδέα. Για τα πεπόνια? Όχι. Θα αρχίσω να του κατάσχω πράγματα. Έτσι θα νιώσει άσχημα. Σωστά. Όταν ήμουν παιδί... Πάψε τη Λαλαρό. Sidecar, φέρ' την τσάντα σου. Τι θέλει, γιατί με ενοχλεί? Για να δω τι έχεις. Πάλι αυτό το τζίνι. Κατάσχεται. Απαγορεύεται εδώ. Σάντουιτς, μήλο, αργυλές, δίσκο με τσαγέρα, φλιτζάνια και κουτάλια. Κάποιο παιχνίδι. Ένα φίδι. Δεν έχεις δικαίωμα να αδειάσεις τη μαγική μου τσάντα. Μια τίγρη. Κουράστηκα. Βαρέθηκα να είμαι βεζίρης. Είναι σκληρό. Πολύ σκληρό. Μερικές φορές εύχομαι να πουλούσα πεπόνια. Γιατί δεν δοκιμάζεις να γίνεις άδικος? Τα παιδιά απεχθάνονται την αδικία. Να του φέρεις σαν ένα συμμαθητή. Σωστά. Καλή ιδέα. Τρομερή ιδέα. Θυμάμαι όταν ήμουν παιδί. Πάψε τη Λαλαρό. Άντε να βρεις μαθητή. Και γρήγορα. Βαρέθηκα να μου φέρεσαι σαν σκυλί. Ποιος εγώ? Σου φέρομαι σαν σκυλί? Είσαι ο μοναδικός μου φίλος. Πιστός μου φίλος. Σε σέβομαι βαθύτατα. Λυπάμαι πολύ αν σε πλήγωσα. Ναι, σου ζητώ συγγνώμη. Καλά, τώρα ξέχνα το. Τι θες? Τσακί σου βρες ένα μαθητή. Και γρήγορα. Εγώ είμαι ο σκύλος, μα αυτός γαυγής. Καλωσορίζω τον νέο μας μαθητή. Όλοι να του φέρεστε καλά για να προσαρμοστεί. Ωραία. Τώρα που τελειώσαμε με τις συστάσεις, παιδιά... Σάιτκαρ, θέλω να έχεις σαν παράδειγμα τον νέο σου συμμαθήτη. Εσύ, είσαι τρελός. Να, αυτό για σένα. Δεν μιλάω σε σπασίκλες. Έχεις δύναμη. Είσαι σπουδαίος. Και εσύ δεν πας πίσω. Θέλεις να παίξουμε με το τζίνι μου? Σάιτκαρ, αν έχεις πρόβλημα, να πας στον πατέρα σου. Ω, αλήθεια, έχεις τζίνι? Ναι, εδώ, στο μπουκάλι. Τι? Μπορεί να κάνει το δάσκαλο να κάνει γκέλ. Πολύ εύκολο. Σαζαμ. Το μεταμορφώνει σε τσαγέρα. Φυσικά. Σαζαμ. Και σε αργυλέ. Μαξιλάρι. Ζαχαροπό. Παρκόμετρο. Και σε μηχανή μεγάλου κυβισμού. Χάρηκα πολύ. Όμως τώρα πρέπει να φύγω. Γεια. Τελειώσαμε, Σαζαμ.
Δάσκαλε, μου αρέσει η τάξη σου. Και εσύ. Με συμπάθησε. Δεν θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Τι είπες? Τίποτα, δεν είπα τίποτα, δεν λέω τίποτα, δεν ξαναλέω λέξη, δεν μιλάω πια. Θέλεις να γίνεις χαλίφη στη θέση του χαλίφη? Εγώ το είπα. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Βρίσκεις? Ναι, έλα, για πες τα μου όλα, πες μου. Να, εγώ όταν ήμουν στην ηλικία σου ήθελα να γίνω ο αδερφός μου στη θέση του αδερφού μου. Τότε είναι άσκοπο τιλαλαρό. Ο Σάιτκαρ γύρισε πίσω στον πατέρα του. Το σχέδιό μου απέτυχε. Και ακόμα το κεφάλι μου είναι βαρύ σαν πεπόνι. Έχεις δίκιο. Πολύ γλυκά πεπόνια. Κάποιος θέλει το βενζίρι. Φέραν το μέλι για το βενζίρι. Ένα γλυκό παστέλι μες στο ποτήρι. Έλα παιδαρέλη, θέλει το καρπί. Κάποιος φέρνει το λουμπουτήρι. Streetcar, νίκησες κιόλας στον πόλεμο με το χαλίφι μας. Για να πολεμήσεις πρέπει να έχεις στρατό. Για να έχεις στρατό πρέπει να έχεις χώρα. Και εγώ δεν έχω τίποτα. Έμαθε στο γιο μου πως να γίνει χαλίφης στη θέση του χαλίφη. Κι αυτό έκανε μόλις επέστρεψε. Σταμάτα, θα σου εξηγήσω, μην κάνεις έτσι. Μην κάνεις έτσι. Ελπίζω να γυρίσει πριν μείνω από πεπόνια. Και τώρα ο κακός βεζίρης is no good σας προσφέρει σπαρταριστές στιγμές με τις απίθανες βιντεοκασέτες. Θέλω να γίνω χαλίφης. Οι συνωμοσίες του κακού βεζίρη is no good. Ένας βεζίρης για κλάματα. Is no good εναντίον χαλίφη. Ο βεζίρης της συμφοράς. Μαγικά κόλπα. Ο πονηρός βεζίρης. Ένας αφελής χαλίφης.